Ένα ακόμα project μόλις ολοκληρώθηκε, είναι ένα Cupra Formentor του 2025 μοντέλο. Ήρθε σε εμάς κατευθείαν από την αντιπροσωπεία, το αυτοκίνητο είναι ολοκένουργιο. Επιλέξαμε να κάνουμε την πλήρη κάλυψη του αυτοκινήτου με PPF μεμβράνη. Είναι πλέον έτοιμο, καλυμμένο και προστατευμένο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον ιδιοκτήτη, είμαστε εδώ για τα επόμενα project.